Μόλις βγήκαμε για την πρώτη μας βόλτα στην πόλη Κοριέντες, Αργεντινή. Και τι έλεγες? Και έλεγα ότι έχει πάνω στα καλώδια μία μπάλα σαν άχυρο, δεν ξέρω τι είναι, που πάνω έχει και λουλουδάκια. Πρώτη φορά το βλέπω αυτό, δεν ξέρω τι είναι. Μήπως είναι φωλιά από πουλιά? Δεν ξέρω, πραγματικά. Εγώ όμως ήθελα να πω ότι έβαλα αυτό το μέλι μέσα στα μάτια μου και τώρα κολλάνε. Ποιο μέλι? Είχαμε αγοράσει ένα μέλι από το Centro Experimental de Recursos Medicinales στο Ιταγκουρουμπί de la Cordillera στην Παραγουάη και είπαν ότι οι αυτόχθονοι λαοί το έβαζαν και στα μάτια τους και έκανε πολύ καλό. Το έβαλα στα μάτια μου, έτσουξε λίγο στην αρχή, λέω εντάξει δεν πειράζει, καλό θα είναι. Αλλά τώρα συνεχίζουν να κολλάνε μεταξύ τους. Θα πηγαίνουμε με κλειστά μάτια στο τέλος. Τέλος πάντων, πάμε να προχωρήσουμε προς τον ποταμό, γιατί έχουμε μια ανυπομονησία, έναν ενθουσιασμό να βουτήξουμε το πόδι μας μέσα. Ρωτήσαμε τον άνθρωπο που μας έφερε με το Uber αν επιτρέπεται να κολυμπήσουμε και τι μας είπε? Μας είπε ότι ναι, έχει σημαντούρες, έχει τέλος πάντων ένα πλέγμα μέχρι ένα σημείο, επιτρέπεται να κολυμπήσεις χωρίς το σίβιο. Αλλά αν θες να πας πιο μέσα, πρέπει να φορέσεις το σίβιο από εκείνα τα γυλαίκια τέλος πάντων. Τα πορτοκαλί. Και μετά λέει επιτρέπεται γιατί μπορεί να βουλιάξεις. Έχει κάποια τμήματα που σε τραβάνε προς τα κάτω γιατί είναι ποτάμι, δεν είναι θάλασσα. Δεν έχει τόσο καλή άνοση. Οπότε θα χρειαστεί αυτό αν θέλεις να κολυμπάς όπου θέλεις. Εγώ βλέπω ένα πολύ όμορφο δέντρο. Βασικά έχει πολλά, αλλά αυτό έχει και κάποια κίτρινα άνθη. Και ρίχνουμε μία ματιά στη γειτονιά μας. Ήσυχα δεν πρέπει να πάμε? 24ωρο, πολύ κοντά στο σπίτι μας, πολύ πολικό αυτό. Ωραία. Κανένας δεν είναι έξω αυτή τη στιγμή. Έχει ζέστη, είναι μεσημέρι. Ενδεχομένως εκεί που θα φτάσουμε σε λίγο στην παραλία του ποταμού Παρανά να έχει αρκετούς ανθρώπους που κάθονται και κάνουν ηλιοθεραπεία, το μπάνιο τους, δεν ξέρω. Μπορούμε να πούμε παραλία ποταμού? Εδώ το λένε, τώρα δεν ξέρω στα ελληνικά αν μπορούμε να το πούμε. Όχι, μήπως καλύτερα. Πάντως εμένα μου κάνει εντύπωση και αυτός ο κάδος. Ναι, τι έλεγες? Ναι, αυτός ο κάδος όντως είναι κλασικός εδώ και στην Παραγουάη, αλλά και στη Βόρεια Βραζιλία το έχουμε πετύχει, στη Μανάους. Σε άλλα μέρη δεν τον έχω δει έτσι ακριβώς ίδιο. Ναι, έλεγα ότι εδώ το λένε πλάγια, το λένε παραλία δηλαδή, αν το μεταφράσουμε είναι παραλία. Πλάζα συγκεκριμένα. Ναι. Πλάζα εδώ, πλάζα στο Buenos Aires, πλάτζα στο Medellín. Τέλος πάντων, αλλάζει λίγο η προφορά ανάλογα με το μέρος, αλλά όπως και να έχει αυτό που έλεγα είναι ότι εδώ είναι όντως παραλία, δηλαδή έχουμε αμμουδιά. Θα το δούμε καλύτερα βέβαια και σε 5 λεπτά που φτάνουμε, αλλά άλλο η όχθη και άλλο η παραλία. Δηλαδή η όχθη είναι απλώς βρίσκομαι δίπλα στον ποταμό, αλλά η παραλία είναι άμα έχω και μια αμμουδιά από δίπλα, πώς θα το αποκαλέσω? Περπατήσαμε πολύ λίγο και φτάσαμε στο πάρκο Καμπακούα. Αυτό εδώ έχει γρασίδι, έχει δέντρα που κάνουν σκιά, έχει και κερκίδες, όχι όμως αμφιθέατρο, από ό,τι μπορώ να δω. Είναι γήπεδο ποδοσφαίρου νομίζω και έτσι μπορεί κάποιος να παίξει ποδόσφαιρο και να έχει και τις ιαχές των υποστηρικτών από πάνω στις κερκίδες. Εδώ βλέπουμε και κάποιον που παίζει ποδόσφαιρο με το γιο του και η υπόλοιπη οικογένεια κάνει πικνίκ νομίζω. Τι ωραίο μέρος. Ευχαριστώ. Πολύ πράσινο. Θα έρθουμε να τρέξουμε εδώ το πρωί? Ναι, αμέ, γιατί όχι? Γιατί είναι ωραίο. Όχι γιατί όχι, γιατί ναι, γι' αυτό, επειδή είναι ωραίο. Πάντως ακούμε πουλιά. Τελικά δεν είναι γήπεδο ποδοσφαίρου. Όχι, δεν είναι. Δεν βλέπω τέρμα. Είναι απλώς γρασίδι. Και τελικά μοιάζει και λίγο αμφιθεατρικό έτσι το σχήμα. Όχι ότι είναι αμφιθέατρο, απλά έχει ένα κύκλο στη μέση. Απέναντι ακούω έναν πολύ ενοχλητικό ήχο. Τι σου θυμίζει? Θυμήθηκα το Περού. Είδα ότι είναι ένας κύριος με το ποδηλατάκι του που περνάει και πουλάει παγωτό. Λοιπόν, στο Περού ήταν ο χειρότερος ήχος, μας τύχιωσε, ήταν παντού. Και είχαμε μετακομίσει μια φορά σε ένα κοντομίνιουμ εκεί στο Σαν Μιγέλ, τέλος πάντων, πώς λεγόταν εκεί. Και ήμασταν πολύ χαρούμενοι γιατί είχε πάρα πολύ ησυχία η γειτονιά. Και μπαίνουμε στο σπίτι, 5ος όροφος, κάτι τέτοιο. Και ακούω. Ήταν ένας κύριος με ένα μηχάνημα, δεν ξέρω. Που κάνει ντουντούκα. Κάτι που το πατάς και κάνει. Εδώ έχουμε και ένα άγαλμα της Παναγίας και εξακολουθούμε να ακούμε τον ενοχλητικό ήχο από τον άνθρωπο που πουλάει. Τι πουλάει αυτός συγκεκριμένος? Πουλάει παγωτά πάλι για άλλη μια φορά. Είναι η ίδια μπίζνα. Δεν ξέρω ποιος θεωρεί ότι αυτό είναι νόμιμο και μπορούμε απλώς να κυκλοφορούμε ενοχλώντας όλους τους ανθρώπους στο διάβα μας. Κοίταξε να δεις, δεν είναι παράνομο να προκαλείς ηχορύπανση. Είναι βασικά μέχρι ένα σημείο επιτρέπεται και από ένα σημείο και μετά μάλλον απαγορεύεται. Φαντάζομαι ότι αν κάποιος το παρακολουθούσε από τις αρχές και ήξερε πόσο θόρυβο παράγει αυτός ο κύριος στο διάβα του όλη μέρα. Δεν νομίζω ότι είναι πολύ παράνομο. Θα μπορούσε να προσθέσει τα δεσιμπέλα θρηστικά, γιατί έχουμε τα δεσιμπέλα από τη μία τα δεσιμπέλ της στιγμής, αλλά μπορούμε και συσσωρευτικά να σκεφτούμε ότι κάποιος μπορεί να παράγει τόσο πολλά δεσιμπέλ που πραγματικά είναι τεράστια η χορύπανση. Τέλος πάντων, είναι αυτό. Είναι μια όμορφη παιδική χαρά εκεί στο βάθος. Ναι, όντως. Μεταλλική βλέπω κατασκευή εκεί. Και εδώ έχουμε ένα άλλο παιχνίδι, αλλά δεν ξέρω τι είναι.
Θα μπορούσε να είναι κάτι, αλλά μπορεί και να μην είναι. Κάτι σε βόλεϊ, όχι ακριβώς. Έχουμε και ένα καζίνο βλέπω εδώ δίπλα μας. Ναι, τεράστιο. Εδώ έχει ένα πάγκο με παιχνίδια και πίσω έχουμε ένα τεράστιο καζίνο. Αλλά εμείς φτάνουμε προς το νερό. Ναι, φτάνουμε στον ποταμό Παρανά. Εν τω μεταξύ, Παρανά λέγεται και μια πολιτεία της Βραζιλίας, στο νότο. Η πρωτεύουσα είναι η Κουριτσίμπα. Η πολιτεία του Παρανά είναι ακριβώς δίπλα στην Παραγουάη. Μάλιστα, επισκεφθήκαμε την πολιτεία του Παρανά για να πάμε Φως του Ιγουασού. Ελάχιστα. Εκεί που είναι οι καταράκτες Ιγκουασού. Μετράει, δεν μετράει. Και λέγεται, ο ποταμός Παρανά λέγεται έτσι και η πολιτεία μάλλον λέγεται έτσι εξαιτίας του ποταμού Παρανά. Φαντάζομαι ότι το όνομα δόθηκε στην πολιτεία από τον ποταμό. Φαντάζομαι ότι έτσι ξεκίνησε. Και αυτό είναι το πάρκο. Πάρκε Καμπά Κουά. Φαντάζομαι ότι το Καμπά Κουά σημαίνει κάτι στην γηγενή γλώσσα εδώ, κάποιου γηγενούς λαού. Γιατί εδώ όντως είχαμε γηγενείς, υπήρχαν γηγενείς όταν φτάσανε φυσικά οι Ισπανοί κατακτητές σε αυτές τις περιοχές, αυτά τα εδάφη. Στην Παραγουάη ξέρουμε ότι ήταν οι Γουαρανί, φυσικά υπήρχαν και άλλες φυλές που ξεχνάμε να αναφέρουμε. Υπήρχαν οι Ελχέτιν, οι Βακλέ, πολλοί άλλοι τέλος πάντων. Και εδώ φαντάζομαι είχαν τους δικούς τους, δεν ήταν οι Γουαρανί, θα ήταν κάποιοι άλλοι. Λοιπόν, φτάνουμε. Περάσαμε απέναντι στο Boulevard και τώρα στον ποταμό.